περιφέρεια Πελοποννήσου, η περιφέρεια της Αρκαδίας, εν ώψη του καλοκαιριού, βάλαμε κάποια χρήματα και εργολάβος τελείωσε χθες τους καθαρισμούς των δρόμων. Γιατί η Αρκαδία, όπως πολλές φορές λέω, η όμορφη Αρκαδία, δυστυχώς είναι γεμάτη σκουπίδια. Τουλάχιστον αυτά που φαίνονται κοντά στους δρόμους, με την εργολαβία αυτή την οποία ήδη υλοποιείται, ακόμα δεν έχει τελειώσει, θα καθαριστούν αρκετοί δρόμοι. Ο δρόμος Τρίπολη, Μεγαλόπολη, όπως και Τρίπολη, Πύργο, σχεδόν έχουν ολοκληρωθεί, έχουν καθαριστεί και θα συνεχίσουμε και σε άλλους κεντρικούς άξονες της Αρκαδίας, ώστε τουλάχιστον οι επισκέπτες μας, οι οποίοι θα μας επισκεφθούν κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, να μην βλέπουν την απαράδεκτη αυτή εικόνα. Και όχι μόνο οι επισκέπτες, και εμείς που καθημερινά περνάμε από τους δρόμους αυτούς, να μην βλέπουμε την εικόνα αυτή, η οποία μας υποτιμά, μας υποβαθμίζει σαν αρκάδες. Να καταλάβετε ότι στο κομμάτι αυτό, από την Τρίπολη μέχρι το καλοκαιρικό περίπου, συγκεντρώθηκαν πάνω από 100 σακούλες με πλαστικά μπουκάλια και όλα άλλα, ό,τι άλλο υπήρχε, και μάλιστα για να κατορθώσουν να βγάλουν τα αντικείμενα αυτά, τα σκουπίδια αυτά, μέσα από τους φράχτες. Εξεταστήκαμε να κοπούν οι φράχτες, να πάει το προηγείο το φορτωτικό μηχάνημα να καθαρίζει και πίσω να ακολουθήσουν οι άνθρωποι με τα χέρια, οι εργάτες, για να καθαρίζουν τα σκουπίδια. Και ενώ είμαστε χαρούμενοι που είχαμε καθαρίσει το δρόμο και καμαρώναμε για αυτήν την εικόνα που παρουσίαζαν οι δρόμοι, η εργολαβία τελείωσε εδώ στο συγκεκριμένο δρόμο την Δευτέρα. Από χθες Τρίτη άρχισαν σιγά σιγά να πετάγονται πάλι μπουκάλια στο δρόμο. Είναι αρκετά πάλι αντικείμενα, σκουπίδια, διάσπαρτα στα κράσπεδα του δρόμου αυτού. Αλλά το αποκορύφωμα είναι ότι κάποιος ασυνείδητος, εγώ πιστεύω με σκοπιμότητα είναι αυτό, δεν είναι ασυνείδητος, έχει πετάξει εδώ αρκετά σκουπίδια, τσουβάλια με διάφορα απορρίμματα τα οποία έχουν και μυρωδιά έντονη. Και είναι εδώ κατά μήκος του δρόμου, τσουβάλια και άλλα διάσπαρτα εδώ, και αδειάσει αυτοκίνητο ολόκληρο. Αυτό μας υποτιμά, μας υποβαθμίζει, αλλά πλέον δεν μπορούμε να κάτσουμε σταυρωμένα τα χέρια. Και επειδή έχουμε πληροφορία ότι κάποιος έχει δει το αυτοκίνητο αυτό, και ήδη εδώ ήταν από προηγουμένως και η ασφάλεια της Τρίπολης και το αστυνομικό τμήμα της Τρίπολης και το υγειονομικό, ήδη εγώ αυτή τη στιγμή κατευθύνομαι να πάω να κάνω μήνυση σε αυτόν τον παλιάνθρωπο, θα το πω εντός παρενθέσεων, τον παλιάνθρωπο, τον ασυνείδητο, ο οποίος δεν σέβεται τίποτα και έριξε τα απορρίμματα αυτά κατά μήκος του δρόμου. Χαλάσαμε 25.000 από τα χρήματα του ελληνικού λαού για να καθαρίσουμε, και την επόμενη μέρα ήρθαν αυτοί οι ασυνείδητοι, αυτοί τα ζώα, θα το πω έτσι, ζώα, είναι πολύ εξοργισμένος και έχουν ρυπάνει πάλι την περιοχή. Εμείς προχωράμε, δεν καθόμαστε με σταυρωμένα τα χέρια, και όπως είπα, κατευθύνουμε τώρα στο αστυνομικό τμήμα, και επειδή έχουμε και τις πληροφορίες από κάποιον που τυχαία είδε αυτόν που τα πέταγε, προχωράμε στη μήνυση και σύντομα θα έχουμε και άλλα νεότερα για το θέμα αυτό. Πιστεύω ότι από εδώ και πέρα οι υπόλοιποι να σεβαστούμε αυτό το οποίο κάναμε, να σεβαστούμε το περιβάλλον. Πρέπει κάποια στιγμή, όπως έλεγε και ο Κέννεντι, μην κοιτάς τι κάνει το κράτος για σένα, τι κάνεις εσύ για αυτό. Να βοηθήσουμε κι εμείς, τουλάχιστον μην ρυπαίνετε. Δεν ζητάμε να τα καθαρίσετε. Μην πετάτε τα αντικείμενα από τα παράθυρα έξω. Γιατί ποιος θα καθαρίσει αυτά τα πράγματα? Είναι πολύ δύσκολο να καθαρίσει το επαρχιακό δίκτυο μέσα στους φράχτες. Και είμαι σίγουρος ότι αυτοί πετάνε στον δρόμο, στο καφενείο, βρίζουν το κράτος, βρίζουν την περιφέρεια, βρίζουν το Δήμο. Αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι, οι τιμητές, είναι αυτοί οι οποίοι ρυπαίνουν. Κάνω για τελευταία φορά έκκληση. Σας παρακαλώ, μην πετάτε άλλα σκουπίδια. Δεν αξίζει τον κόπο να χαλάμε χρήματα της Ελλάδος, χρήματα του ελληνικού λαού, να καθαρίζουμε και την επόμενη μέρα πάλι να έχουμε την ίδια εικόνα. Μας υποτιμά σαν Έλληνες, σαν αρκάδες. Κάνω έκκληση τα νέα παιδιά, ειδικά τα νέα παιδιά τα οποία είναι πιο ευαισθητοποιημένα, μην αφήνουν τους γονείς να πετάνε αντικείμενα έξω από το αυτοκίνητο. Και ειδικά έχω παρατηρήσει ότι όπου έχει στροφή και κόβουν ταχύτητα, μην τους χαλάσει το μαλλί, εκεί τα πετάνε τα αντικείμενα. Νέα παιδιά, σε εσάς παιδιά απευθύνομαι. Μην αφήνετε τους γονείς σας να πετάνε αντικείμενα. Και όσο και τον ασυνείδητο αυτόν, ο οποίος ρύπανε τόσο σοβαρά, η δικαιοσύνη σίγουρα θα παρέμβει. Και τελειώντας, επαναλαμβάνω πάλι ένα μεγάλο συγγνώμη προς αυτούς οι οποίοι μας βλέπουν και μας ακούν τώρα, αλλά η οργή μου είναι τέτοια που πολλές φορές δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα νεύρα μας και το θυμητό μας, γιατί εξοργιζόμαστε.